Πριν από 2 χρόνια ήμουν ακριβώς σαν εσένα. Καθόμουν στον καναπέ, κουρασμένος από την καθημερινή ρουτίνα, ονειρευόμενος μια καλύτερη ζωή, μέχρι που ανακάλυψα το Forex Trading. Ξεκίνησα χωρίς καμία γνώση. Απλά ένας απλός υπάλληλος με ένα όνειρο. Στην αρχή έκανα λάθη, έχασα χρήματα, αλλά δεν τα παράτησα. Αφιέρωσα κάθε ελεύθερη στιγμή στη μελέτη, την εκπαίδευση, την εξάσκηση. Σήμερα, έχω τριπλασιάσει το εισόδημά μου. Δουλεύω από όπου θέλω, όποτε θέλω. Ταξιδεύω στον κόσμο ενώ διαχειρίζομαι το χαρτοφυλάκιό μου. Και το καλύτερο, βοηθάω κι άλλους να πετύχουν το ίδιο. Η αλλαγή είναι εφικτή. Χρειάζεται απλά το πρώτο βήμα. Γράψε «επιτυχία» στα σχόλια και θα σου στείλω δωρεάν τον οδηγό που με βοήθησε να ξεκινήσω. Κάνε follow για περισσότερες αληθινές ιστορίες επιτυχίας στο Forex.